Κάνω. Κάτι να φύγω όμως από κάτω. Περίμενε. Μας σκοτώσεις. Είμαστε νέες ακόμα. Τώρα βρέχει μήλα. Το Μάκη είναι έλα από κάτω να τον βγάλει, να δεις που κάτω. Άντε, τράβα. Μάκη, Έλα. έχω ένα λιμαντέκι 7 μέτρα, το δώσω. Έφαγα μία πάνω στο Να δίνεις τον κουμπά του κατεβάνει. πέφτουν και από τη αλέτα. Όχι, Τα άντρα. Shake, baby. Βγάλει το ελικόπτερο, είδες πως τι έγινε. Μα έχει δικό του. Εκείνο έπρεπε να είναι κομμένο και πως πάει φάλα. Έρχεται. Το μεγαλύτερο όγκο της δουλειάς του. Ναι, μαζεύω την πίσω. Γιατί δεν τα μαζέψατε, μου λέει η Τούλα. Λέω, Τούλα, πας καλά. Ανέβαμε πάλι. Ποια Τούλα? Την δρόσανε, είσαι προχθές. Για φύγε εδώ από κάτω. Άντε πάλι. Θα διστείς είσαι ρε. Έλα. Θα διστείς είσαι. Ναι. Δεν θα το πάρει αυτό, αλλά έλα, ανέβα. Πού το βάζεις αυτό σε ένα κουμπά μήλα. Είμαστε καλά. Εμείς τόση ώρα μαζεύουμε και όλες μαζί δεν έχουμε μαζέψει τόσα πολλά. Έλατε. Και οι τρεις μαζί. Πού είναι και αυτό από εδώ? Από κάτω. Είναι τρελό. Κάτι αυτό μπροστά σου. Μπροστά, αυτό. Είδα όλα τα άγουρα πέσανε, λεπτή. Έχει μια κρονάρα που είναι κόκκινα, δεν πέφτει. Έχει αυτό εκεί στην άκρη, αλλά δεν το φτάνω να το τεινάξω και εκεί πέρα έχει. Ανέβα πάνω μαζί. Να σου φέρω τι τέτοια. Μη φέρεις τίποτα, δεν φτάνω τίποτα τώρα. Έχει πίσω κατά του βρόχου πολλά καλά, αλλά δεν φτάνω. Άγω από εκεί. Κοίτα εκεί. Και έχει κι άλλα, θα γίνουν τον άλλο μήνα. Εντάξει, τον άλλο μήνα θα έρθει πάλι. Έχει. Ναι, τον άλλο μήνα εδώ θα είμαστε ένα άλλο μήνα. Κατόλια, άκουγα. Τι λέω, Θα μαθούμε, λέω, να μαζέψουμε κατόλια. Λέω, τι λέω. Μα τι λέω. Φύγαμε. Πάμε. Τώρα αυτή εδώ θα κάνει καλό μήλο τούτη εδώ.